το Πατηγίνα! Sega! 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 Super Mini MD. Mega Drive. 16-bit. Είναι αρκετό καιρό. Είναι μια κονσόλα πάρα πολύ ελαφριά, η οποία έχει 605 παιχνίδια που είναι 8-bit, παρόλο που εδώ λέγει 16-bit. Έχει και 16-bit παιχνίδια, αλλά είναι μόνο 85. 86. Αυτή η κονσόλα από εξόδους έχει μόνο δύο. Μια HDMI που βγάζει εικόνα και ήχο και μια USB από την οποία φορτίζει. Επίσης έχει για είσοδος χειριστηρίων δύο 9 πίνες παραδοσιακές που δυστυχώς δεν είναι USB, άρα δεν μπορείτε να βάλετε το χειριστήριό σας. Το χειριστήριο που μπαίνει στο 9 πίνο είναι ένα κλασικό Mega Drive χειριστήριο. Start κουμπί, ABC, Hipsy Z. Το κακό είναι ότι τα κουμπιά δεν είναι ό,τι καλύτερο, ενώ το Α είναι πολύ καλό και το X, το Ψ και το Β που είναι στη μέση είναι, εντάξει, η ποιότητά τους είναι πολύ, δεν νομίζω θα αντέξουν πολύ καιρό. Είμαστε πολύ απογοητευμένοι από τα χειριστήρια. Είναι σαν παιχνιδάκια για μικρά παιδιά. Ναι, δυστυχώς. Δεν είναι φτιαγμένα για αντοχή, δεν είναι φτιαγμένα για άμα για κάποιο λόγο παίζετε Streets of Rage και μπείτε σε ένα ωραίο Rage. Ναι, και πάτε και τα πετάξετε και κάνετε Rage Quit. Θα είναι το τελευταίο πράγμα που θα μπορέσετε να κάνετε με αυτά τα συγκεκριμένα χειριστήρια. Θα είναι Rage Broken. Το κουτί είναι μια πολύ καλή μίμηση του αυθεντικού Mega Drive, η Genesis στην Αμερική. Power, on-off και reset button. Αυτά τα δύο δουλεύουν. Το reset σε πάει στο κεντρικό μενού και πάμε να δούμε τα παιχνίδια. Για να δούμε λοιπόν πώς είναι τα παιχνίδια. Καινούριο setup. Καταφέραμε και τα δείχνουμε εδώ. Λοιπόν, έχει αγγλικά και κινέζικα. Because of course. Πάμε στα αγγλικά. Φυσικά, αγγλικά. Έχει 8-bit που έχει το Contra. Αυτό είναι το poster του Contra. Εδώ λέει 605 σε 1. Ναι, και το 16-bit είναι 86 σε 1 που έχει το Streets of Rage. Ας ξεκινήσουμε με το 8-bit. Σημαίνει ότι έχει 605 παιχνίδια. 8-bit. Οκ. Μάλιστα. Αυτό υποτίθεται πως είναι mini Mega Drive. Αλλά εγώ βλέπω παιχνίδια Nintendo, σχεδόν αποκλειστικά. Ας δούμε π.χ. αυτό που το είχα κιόλας εγώ στο NES παλιά. Το Dracula. Dracula. Psygnosis, πάει αυτή η εταιρεία. Παλιά έφτιαχνε διαμάντια, ας πούμε, και η Probe το ίδιο. Για να δούμε. Δεν έχει, αλλά βλέπω ότι το τρίτο κουμπί, επειδή αυτά είναι χειριστήρια Mega Drive και το NES είχε μόνο δύο κουμπιά, ναι. Το τρίτο κουμπί του C δουλεύει σαν select. Καλό αυτό. Για να δούμε λίγο. Συμπληρώνει λοιπόν. Τι είναι αυτό! Ναι, όπως το θυμάμαι. Είναι και καλά κλόνος του Castlevania. Πρέπει εδώ να πούμε τα κουμπιά είναι λίγο διαλυμένα. Το κλασικό της εποχής που πας πέρα δόθε και βρίσκεις πράγματα και μετακινείσαι και... Καλά το πάω, Μια χαρά το πας. Η σκελετή είναι λίγο κύριε. Έχασα. Έχει βλέπω τα 3 Super Mario Bros. Ωραία, καλό αυτό. Το Mario 9, το Mario 10 κλασικά. Το Mario 14 δεν βλέπω και ανησυχώ. Που ήταν reskin του Kung Fu Kid με το Mario. Είδα Bubble Bobble Part 2. Δεν ξέρω. Μήπως το Bubble το σκέτο είναι... Όχι, δεν το ρισκάρουμε. Έχει από πίσω τον... Αυτός δεν είναι... Ποιο β' μάπ είναι αυτός ο τύπος. Το King of Fighters. Είναι δύο ερωτευμένα παιδάκια. Ναι. I just don't. Γι' αυτό είναι δεινοσαυράκια. Ναι. Και στο πρώτο παιχνίδι είναι δύο αγοράκια αδέρφια. Εδώ από ό,τι βλέπω είναι ένα ζευγάρι. Για πάτε και στο start σου. Πού είσαι? Που έβαλα 2 players. Πάμε. Όχι. Με το ένα κουμπί πηδάει και με το άλλο κάνει φούσκες. Λοιπόν, είναι πιο πολύχρωμο από το ένα, έχω να πω. Που εσύ δεν το έχεις δει καν.
Πιο ωραία γραφικά. Και αυτό είναι 8-bit. Ναι, ήταν ενίος παιχνίδι. King of Fighters 99 είδα πριν. Όχι, όχι, το έχουμε ξαναπαίξει αυτό σε άλλη κονσόλα. Α. Είναι ένα φρικτό 8-bit hack. Όχι μακριά. Μπορεί να είσαι και Street Fighter 2 πιο κάτω. Μ' αρέσει που είναι σε αλφαβητική σειρά επιτέλους. Γιατί τις πρώτες φορές είναι σε ό,τι να είναι σειρά αυτά τα παιχνίδια. Να το δούμε λίγο όλα με την ευκαιρία για να είμαστε εδώ. Είναι τα πάντα. Τελετάω πισίδα, αν είναι δυνατόν. Είναι τρομακτικό σαν σκέψη. Πόσα πάει. Έχει μέχρι και Z, αλλά δεν έχει Z. Α, είναι στο Legend of Zelda λογικά. Καλά πάει. Ξύλο τρελό. Όχι. Ευχαριστώ. Hey. Παραλίγο να μου βάλεις γκολ. Δεν μπορώ να το δεχτώ αυτό, γυναίκα. Όχι. Δώσε πέναλτι. Δώσε πέναλτι. Καλά παίζουν τα 8-bit, αλλά δεν είχε Sega παιχνίδια. Και όταν πουλάς ένα mini Mega Drive, είναι λίγο κουλό να μην έχεις Sega παιχνίδια. Για να δούμε λοιπόν τι έχει να πει το 16-bit. Μήπως απλά μοιάζει. Streets of Rage. Εδώ είναι όλο το παιχνίδια Mega Drive. Golden Axe. Είναι Mega Drive όμως ή είναι Master System? Για βάλε το Golden Είναι Axe. σίγουρα Sega. Μισό λεπτό να δούμε ποια έχει. Herzog Τσουβάι. Ας βάλω το Golden Axe 2 που είναι πιο βαρύ. Sega. Άρα είναι όντως Sega. Μάριο μόνο. Πάμε to player mode. Normal. Και έχει και το dual. Πάμε normal. Καλά πάει. Αυτή είναι η μαγεία, οκ, δεν ξαναπατάω. Το α είναι η μαγεία. Ο boss. Άστο σε μένα, πέτα μαγεία. Έτσι. Μουσικούλα! Φα... Ένα, δύο. Μαγεία. Λίγα παιχνίδια κατά 16-bit, δηλαδή μου κάνει εντύπωση. Θα μπορούσαν να βάλουν και το Alter Beast είναι θεϊκό παλιό παιχνίδι της Sega. Και τα παιχνίδια που έχουν βάλει δεν είναι και ό,τι πιο... Γνωστά. Όχι, δεν είναι ό,τι πιο wow για να... Άμα έχεις Mega Drive, υποψιάζομαι ότι δεν είναι πολύ δυνατό Mega Drive αυτό που έχουν. Γιατί πολλά είναι τόσο παλιά που χαλαρά θα μπορούσαν να είναι και Master System παιχνίδια. Δεν θα δούμε το Streets of Rage. Έχει Sonic. Θα δούμε και το Sonic και με αυτό θα κλείσουμε. Sega. Τι αιτήλα. Ναι, όντως. 91.
Δεν βλέπει να στέλνει και στο easy. Πάρε εγώ τον πρωταγωνιστή. Τον Axl Rose. Ενώ τον Axl σκέτο. Καμία σχέση με τον Axl Rose. Μα γιατί? Και όπως πάμε μια βόλτα, ξαφνικά έρχονται οι αστυνομικοί και μας δίνουν με τον μπαζούκα. Οι αστυνομικοί! Εντάξει, δεν υπάρχει αυτό. Με αυτό πετάει, με αυτό βαράει. Και με τα δύο μαζί κάνει τίποτα. Κάτι κάνει. Κάνει ένα back hit. Μήπως κάνω compensate για κάτι? Μπορεί. Τι εννοείς γυναίκα, μπορεί, δεν κατάλαβα. Θα τα πούμε αυτά μετά το recording. Ρε εσύ. Suplex. Αγάπη με όρια. Αν αγαπάς κάποιον να του κάνεις ένα suplex. Όχι, τι ήταν αυτή η mistress. Όχι. Δεν μ' αρέσει που δεν γράφει τα ονόματα των εχθρών, όπως κάνουν τις Capcom τα παιχνίδια. Στην Capcom σου έλεγε τώρα βαράς τον Clone, τώρα βαράς τη Τώρα σου λέει δεν σε νοιάζει τι βαράς. Πάρω εγώ τη mistress. Οκ, δεν είναι κακό. Να βγάλουμε την πρώτη πίστα. Α, έχουν ενέργεια, οκ. Boss, τώρα το είδα. Couple power. Ha. Και αυτό είναι το περίφημο Streets of Rage. Καλή σχέση. Να το, αυτό, άρα αυτό είναι Mega Drive παιχνίδι, σίγουρα. Για τα άλλα δεν είμαι τόσο σίγουρος. Για να δω. Ω, σπάει, δεν μ' αρέσει. Πάντως έχει ταχύτητα, δεν μπορώ να πω, αλλά χάρη frames λίγο νομίζω. Ναι. Speedrunner. Ναι. Αυτό πάντως με τα δαχτυλίδια ήταν πολύ ωραία gimmick που είχε το Sonic. Ναι, όντως. Ότι ανοίγεις έστω και ένα δαχτυλίδι, μπορούσε να επιβιώσει από οτιδήποτε ας πούμε. Αλλά αυτό, έστω ένα δαχτυλίδι. Και στα 100 έπαιρνε ζωή ή κάτι τέτοιο. Κάτι έκανε. Πρόσεχε, αλλά Δεν πατήθηκε δεν επιβιώνεις από το fall down. Πέρα το ότι το χειριστήριο ήταν λίγο ελαφρύ, να το πω, δεν είχε την βαρύτητα που θα ήθελα. Τα παιχνίδια παίζανε πολύ όμορφα. Γενικά πιστεύω ότι για να σ' αρέσει αυτή η κονσόλα πρέπει να σ' αρέσουν και τα παιχνίδια που έχει μέσα. Αλλιώς δεν θα την πρότεινα πάρα πολύ. Και εμένα η γνώμη μου για την κονσόλα είναι επίσης διφορούμενη. Έχει 8-bit παιχνίδια που είναι NES. Αν είναι ποτέ δυνατόν, παίρνεις μια κονσόλα που λέει Mini Mega Drive και τα 8-bit παιχνίδια είναι NES. Θα έπρεπε κανονικά να είναι Master System. Αλλά δεν έχουν βγει κινέζικες κονσόλες με Master System, τουλάχιστον που να έχουμε δει εμείς. Και είναι πολύ περίεργο αυτό. Αλλά έχει μια κονσόλα που είναι Mega Drive, έχει 85 Sega παιχνίδια για 16-bit και 600 φεύγα Nintendo παιχνίδια 8-bit. Οκ. Δεν παίζει άσχημα. Είχαμε ένα πρόβλημα μόνο. Με την HDMI στην τηλεόραση δεν είχαμε ήχο εμείς. Ενώ στον υπολογιστή που κάναμε το recording είχαμε κανονικά ήχο. Για κάποιο λόγο στην τηλεόρασή μας δεν γνωρίζουμε τόσο καλά τεχνικά θέματα. Για ποιο λόγο με το ίδιο ακριβώς καλώδιο στην HDMI το υπολογιστή να παίρνει ήχο και στη τηλεόραση να μην παίρνει. Η τηλεόρασή μας δεν μας αγαπάει. Εγώ προσωπικά νομίζω ότι μπορείτε να πάρετε κάτι καλύτερο με τα ίδια λεφτά. Στην εποχή μας τώρα. Αλλά αν είστε Sega fan, ίσως να αξίζει. Για το Golden Axe, για το Streets of Rage, για το Sonic.
τα οποία παίξαν αρκετά καλά. Και Micro Machines 1, Ευαγγελία. Ναι. Αλλά πέρα από αυτό δεν νομίζω ότι αξίζει ιδιαίτερα συγκριτικά με άλλες κονσόλες πάντα. Αν σας άρεσε το βίντεο, μπορείτε να κάνετε like, subscribe. Κάτα, ναι. Και θα σας δούμε στο επόμενο. Αν έχετε κάποια κονσόλα που θέλετε να κάνουμε review, μπορείτε να μας τη δανείσετε. Χρειαζόμαστε μόνο 2 μέρες μαζί της, μόνοι μας. Ή ελάτε κι εσείς να είμαστε όλοι μαζί. Οκ, bye. Τα λέμε.